Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τη βάση μου στο Steal a Brain Rot και θα κάνουμε σπινάκια στο RNG Machine. Και άμα βαρεθούμε θα μπούμε και Trade Plaza. Οκ, θα ξεκινήσω δείχνοντας τη βάση μου. Job, Σαγούρ. Τσικλετερίνα, Μπιτσικλετερίνα. Τι ονόματα είναι αυτά? Ροκετίνη, Φροστίνη. Γαλατίνα, Βολαντίνα. Job, Σαγούρ, Χρυσός. Fishboard. Ελπίζω να τα λέω σωστά, δεν ξέρω. Γελαντίνα, Βολαντίνα, Diamond. Ντουλ. Σαμίνι, Σπαϊντερίνι, Gold. Σαμίνι, Σπαϊντερίνι, Rainbow. Οκ, πάμε στο δεύτερο όροφο. Γελαντίνα, Βολαντίνα. Τσικλετέιρα, Μπιτσικλετέιρα. Γκράικους, Μεντούσι, Gold. Χιπογκολάζο, Gold. Diamond, Μπομπαρδίλο, Βανσαρίρο. Fishboard. Γελαντίνα, Βολαντίνα. Los Chicleteiras με το trade, με το, πώς λέγονται εσύ αυτά, με το mutation του Chicleteira. Τότε το Σαχούρ Diamond, τότε το Σαχούρ Taco. Γκράικους Μεντούσι απλώς. Los Chicleteiras χωρίς το mutation. Ντουλ Rainbow. Αυτή είναι η βάση μου. Πάμε να κάνουμε σπινάκια στο RNG Machine. Okay. Τι θα πετύχουμε στο πρώτο spin? Πολύ καλά ξεκινήσαμε. Mythic Legendary. Δώσε έστω Brain Rot God. Los Nubinis. Γιατί μου έχει δώσει μέχρι στιγμής 4 Mythic Legendary? Πακραματματίνα. Όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Επί 2 λακ. Για να δούμε. Γκουερίνο Μπιτζιτάλο. Job Σαχούρ βγάζει πιο πολλά λεφτά, οπότε κάτσε. Στους 400. Οκ. Θα πουλήσουμε τον Gold Σαμίνι Σπαϊντερίνι και θα πάρουμε τον Γκουερίνο Μπιτζιτάλε. Κάτσε να βάλω και φωνή. Και ήχο. Οκ, spin. Επί 2 laps. Για να δούμε. Job Σαγούρ. Δεν νομίζω. Μόλις πήραμε τον Γκουερίνο Μπιτζιτάλε, το πουλάμε και παίρνουμε τον Job Σαγούρ. Σαγούρ. Spin. Pipi Watermelon. Los Nubinis. Γιατί δεν έχουν βγάλει Los Nubinis? Φτάνει με το Pipi Watermelon. Τι είναι αυτά? Ορκαλίτα Ορκάλα. Pipi Watermelon. Φτάνει. Ουρουμπίνι Φλαμενγκουίνι. Τι ονόματα είναι αυτά? Ορκαλίτα Ορκάλα, όχι. Τικ, ριμπ, αυτός τέλος πάντων. Γκατίτο, νιανίνο. Pipi Watermelon, δεν θέλω ρε Pipi Watermelon. Επί 2 λακ θέλω όμως. Για να δούμε.
Guerino Digitale όχι. Σαν μίνι σπαϊντερίνι, δίνεις πιο λίγα λεφτά από το Guerino Digitale, οπότε όχι. Πέτα μου τσικλετέιρα, να φωνάξω ένα φίλο μου να κάνουμε το Los Chicleteiras, το τέτοιο. Pipi Watermelon. Από ό,τι φαίνεται σε λίγο θα πάμε στο Trade Plaza. Ναι. Πολέτο Φωκασίνο. Τι είναι αυτά ρε μπρο? Μήπως δεν έχω βάλει πράγματα? Μπρο, τα έχω βάλει! Ό,τι μπορώ να βάλω το έχω βάλει. Είχα 200 τρίლიον και τώρα έχω 48. Και αυτά τα έχω πάρει. Βλέπετε, δεν υπάρχει κάτι που να μην έχω πάρει. Έλεος. Για να δούμε. Τώρα μου πετάει τον Μπαντίτο Αξολίτο. Επί 2 λαπ. Οκ. Τώρα να το πάρω δίνει 3 μύρια. Τζομπ σαγούρ δίνει λιγότερα. Sorry bro. Ροκετίνι φροστίνι. Pipi Watermelon. Ματέο. Γκατίτο Νιανίτο. Οκ παιδιά, πάμε στο Trade Plaza γιατί δεν μπορώ άλλο ρε μπρο. Εν τω μεταξύ off camera πετυχαίνω πολύ καλά πράγματα. Δεν ξέρω, on camera δεν με θέλει. Πάμε να δούμε, μπας και βρούμε τίποτα να κάνουμε trade. Αλλά δεν νομίζω. Αλλά δεν πειράζει. Οκ, φορτώνει. Συγγνώμη κιόλας που άργησα τόσο πολύ για να ανεβάσω βίντεο, αλλά βαριόμουν να ανεβάσω. Οκ. Και αυτό είναι στο trade. Πάτε το. Μη μου κολλάς, σε παρακαλώ μη μου κολλάς. Τι φάση αυτός? Οκ. Και κάτι τσικλετερίνες έχουνε. Οκ. Ο πιο καλός βγάζει. Έλα φόρτωσε. Οκ, κάτσε, έχουμε trade. Κατευθείαν το έκανε delete. Οκ, ο πιο καλός από ό,τι φαίνεται είναι ο Dejak. Αυτός. Οκ. Εδώ μπρο έχει καλό πράγμα. Δεν φαίνεται να έχει κανένας καλό πράγμα. Τέλος πάντων, ελάτε να δούμε εδώ πέρα. Οκ, θέλω να δω πόσοι έχουν ένα headless horseman. Μόνο 53 άτομα. Άμα είναι gold 14, diamond 5, rainbow 0, crystal 0, cyber 0, divine 0, Purset 0 και δεν νομίζω να έχει κανείς κάτι άλλο. Οκ. Πάμε στο Meow. Στο Meow. Κάτσε.
Normal έχουν 2.151 άτομα. Gold 1032. Diamond 431 άτομα. Rainbow 102. Crystal 2. Phantom 4. Οκ. Πάμε με John Pork. 14 έχουν Phantom. 437 απλό. Gold 167. Diamond 61. Rainbow 9. Crystal 6. Πάμε με το Strawberry. Strawberry Crystal μόνο ένας είναι one of one, bro. Οκ. Rainbow 88. Diamond 260 άτομα.